Μήπως αυτό το χαμηλό μαξιλάρι σας κάνει να ροχαλίζετε και να ενοχλείτε τη σύντροφό σας? Ταιριάζετε συνέχεια το μαξιλάρι σας για να στηρίξετε την πιασμένη μέση σας? Ή μήπως στιβάζετε μάταια τα μαξιλάρια για τα κουρασμένα σας πόδια? Ξοδεύετε μια περιουσία σε μαξιλάρια και τίποτα δεν δουλεύει. Τώρα, ένα μαξιλάρι λύνει όλα τα προβλήματα. Σας παρουσιάζουμε το Contour Flip Pillow, το μόνο μαξιλάρι που μεταμορφώνεται για να ταιριάξει σε κάθε καμπύλη του σώματός σας και να σας χαρίσει τον ιδανικό ύπνο. Το Contour Flip Pillow δεν είναι απλά ένα μαξιλάρι, είναι το μόνο μαξιλάρι που χρειάζεστε. Συνδυάζει τη στήριξη ενός εξειδικευμένου μαξιλαριού και την άνεση ενός κανονικού. Ξεκουράστε την πλάτη σας στο κρεβάτι και όταν ιστάξετε, ξεδιπλώστε το για να στηρίξει τον αυχένα και το κεφάλι σας στο νυχτερινό σας ύπνο. Βολευτείτε τέλεια όσο διαβάζετε στο κρεβάτι και μετά ανοίξτε το για το καλύτερο μαξιλάρι γαστρικής παλινδρόμησης. Βάλτε το κάτω από τα γόνατά σας για να στηρίξετε την πιασμένη μέση σας ή μετά απλά γυρίστε το για να ανυψώσετε τα πόδια σας και να διώξετε μούδιασμα και πόνους. Σας αρέσει να διαβάζετε στο κρεβάτι? Το μοναδικό σχήμα του Contour Flip Pillow θα στηρίξει άψογα τα χέρια και το σώμα σας και μπορεί να γίνει το καλύτερο μαξιλάρι για να κοιμάστε μπρουμίτα. Το μαξιλάρι Contour Flip Pillow μετατρέπεται στη στιγμή σε οποιοδήποτε είδος μαξιλαριού μπορεί να χρειαστείτε. Είμαι φυσιοθεραπευτής και όλα αυτά τα χρόνια έχω προτείνει πολλά μαξιλάρια για διάφορες παθήσεις. Το μαξιλάρι Contour Flip μπορεί να τα αντικαταστήσει όλα. Στηρίζει τη σπονδυλική στήλη, τους ώμους, τους γοφούς και τη μέση. Μπορεί ακόμα να στηρίξει τα γόνατα ή να αντιμετωπίσει το πρίξιμο στα πόδια. Αυτό το μοναδικό προϊόν τα κάνει όλα. Είναι ένα πολυλειτουργικό μαξιλάρι. Έχω ξοδέψει πολλά λεφτά προσπαθώντας να βρω ένα μαξιλάρι που θα με βόλευε πραγματικά, αλλά δεν μπόρεσα να το βρω. Υπήρξε στιγμή που είχα 6-7 μαξιλάρια στο κρεβάτι μου, αλλά δεν με βόλεψε κανένα. Ήταν πολύ σκληρά. Δεν ήταν άνετα. Δεν ήταν αρκετά μεγάλα. Ήταν πολύ μεγάλα. Όμως το Contour Flip μπορεί να ταιριάξει στον καθένα. Μπορεί να καλύψει όλες τις ανάγκες, στο κρεβάτι, στον καναπέ, ακόμη και στο πάτωμα. Μπρούμητα, ανάσκελα, στο πλάι, όπως και να κοιμάστε θα βολευτείτε σίγουρα με το Contour Flip. Θα σας δώσει όλη την άνεση που χρειάζεστε για έναν τέλειο νυχτερινό ύπνο. Όταν στιβάζετε μαξιλάρια στο κρεβάτι, η σπονδυλική σας στήλη δεν έχει σωστή στάση, αλλά ο εργονομικός σχεδιασμός του Flip Pillow ταιριάζει απόλυτα στο σώμα σας και ανυψώνει τον κορμό σας για να δώσει στη σπονδυλική σας στήλη τη σωστή στάση. Χρησιμοποιήστε το για να ανυψώνετε τον κορμό σας και να απαλλαγείτε από τις καούρες και την παλινδρόμηση. Με το Flip Pillow θα έχετε την ιδανική στάση στο σώμα σας κατά τη διάρκεια του ύπνου για να αποφύγετε το ροχαλιτό. Μην περιμένετε! Εκατομμύρια ευχαριστημένοι πελάτες έχουν αποκτήσει το Contour Flip Pillow, αλλά σε αυτή τη μοναδική τηλεοπτική προσφορά θα το αποκτήσετε μόνο με 25 ευρώ. Προσοχή! Έκτακτη ειδική προσφορά από τα καταστήματα Stark Stores. Αγοράστε 2 μαξιλάρια Contour Flip Pillow μόνο με 39,90. Ναι, μόνο 39,90 για 2 μαξιλάρια Contour Flip Pillow για να μην μείνει κανείς παραπονεμένος. Είναι μια αποκλειστική προσφορά μόνο από τα καταστήματα Stark Stores. Μην περιμένετε! Τηλεφωνήστε τώρα στο τηλέφωνο που βλέπετε στην οθόνη σας. Προφανώς ροχαλίζω πολύ. Έχεις ξυπνήσει τον εαυτό σου. Ναι, είναι αλήθεια. Είχα δοκιμάσει πολλά πράγματα για το ροχαλιτό μου και τίποτα δεν δούλεψε. Και όταν ακούσαμε γι' αυτό το μαξιλάρι, αποφασίσαμε να το δοκιμάσουμε. Είναι αρκετά οικονομικό για να το αγοράσεις και πραγματικά δούλεψε. Χρησιμοποίησα το Flip Pillow σε οριζόντια θέση και έτσι το κεφάλι μου ανυψώθηκε λίγο και σταμάτησε το ροχαλιτό. Πραγματικά δουλεύει καλά. Τώρα κοιμάμαι όλο το βράδυ όπως και η Τζέννη. Ναι, ήταν σπάνιο αυτό. Το Flip Pillow είναι τέλειο για να περιποιηθείτε τα παιδιά όταν είναι λίγο άρρωστα. Είναι απαραίτητο για τις νέες μητέρες. Θα έχετε το χέρι σας σε βολική θέση καθώς στηρίζετε το μωρό σας για να το ταΐσετε με άνεση. Το Contour Flip Pillow σηκώνει τα γόνατά σας και χαμηλώνει τη μέση σας. Μετά το αναποδογυρίζετε και σας βοηθάει με το είδημα στα πόδια σας ή τους πρισμένους σας αστραγάλους. Τα πόδια μου είναι πολλών χρόνων και πραγματικά χρειάζονται άνεση και φροντίδα. Και όταν ξαπλώνω στον καναπέ, θέλω να ξέρω ότι το μαξιλάρι μου θα είναι εκεί για να δώσει στα πόδια μου τη σωστή θέση. Βοηθάει την κυκλοφορία του αίματος και είναι πραγματικά άνετο. Μην περιμένετε! Εκατομμύρια ευχαριστημένοι πελάτες έχουν αποκτήσει το Contour Flip Pillow, αλλά σε αυτή τη μοναδική τηλεοπτική προσφορά θα το αποκτήσετε μόνο με 25 ευρώ. Προσοχή! Έκτακτη ειδική προσφορά από τα καταστήματα Stark Stores. Αγοράστε 2 μαξιλάρια Contour Flip Pillow μόνο με 39,90. Ναι, μόνο 39,90 για 2 μαξιλάρια Contour Flip Pillow για να μην μείνει κανείς παραπονεμένος.
είναι μια αποκλειστική προσφορά μόνο από τα καταστήματα Stark Stores. Μην περιμένετε. Τηλεφωνήστε τώρα στο τηλέφωνο που βλέπετε στην οθόνη σας. Το Contour Flip Pillow προσφέρει την ιδανική στήριξη στα πόδια σας για εύκολη ανάρρωση από τραυματισμούς. Τα συνηθισμένα μαξιλάρια δεν στηρίζουν τη μέση, αλλά το Contour Flip Pillow με τον ειδικό σχεδιασμό του στηρίζει άψογα τις καμπύλες της σπονδυλικής σας στήλης για άμεση ανακούφιση. Είναι πολύ βολικό για το κεφάλι σας μέχρι και τη μέση σας όταν κάθεστε στο κρεβάτι και μετατρέπετε στη στιγμή στο πιο άνετο μαξιλάρι ύπνου. Είναι ιδανικά μαλακό και σας αγκαλιάζει αναπαυτικά για έναν υπέροχο ύπνο και το μικρό του μέρος στηρίζει ιδανικά το λαιμό και το κεφάλι σας. Το έχω τους τελευταίους 6 μήνες περίπου. Είχα πρόβλημα στο να κοιμηθώ και έψαχνα ένα καινούριο μαξιλάρι. Και κάθε φορά που αγόραζα ένα μαξιλάρι, κοιμόμουν ένα βράδυ και είχα πονοκέφαλο, δεν ξεκουραζόμουν αρκετά, ξυπνούσα μέσα στη νύχτα και σίγουρα δεν μου έκαναν. Έχω 4 παιδιά και χρειάζομαι ξεκούραση. Όμως, πρόσφατα είχα την ευκαιρία να δοκιμάσω το Contour Flip Pillow και έχω να πω ότι από το πρώτο κιόλας βράδυ το λάτρεψα. Με κάνει να αισθάνομαι ευτυχισμένη το πρωί, επειδή ξεκουράζομαι καλά. Δεν χρειάζεται να σκέφτομαι το μαξιλάρι σκέφτεται για μένα. Προσαρμόζεται σε ό,τι και να χρειάζομαι. Αν θέλω να διαβάσω στο κρεβάτι, μπορώ να διαβάσω. Και αν απλά θέλω να κοιμηθώ, όπως με ένα συνηθισμένο μαξιλάρι, μπορεί να το κάνει και αυτό. Είναι πραγματικά ένα πολυμορφικό μαξιλάρι που λύνει πολλά προβλήματα και δεν χρειάζεται να έχω πολλά μαξιλάρια στο κρεβάτι μου. Μπορώ να έχω μόνο ένα. Χρησιμοποιήστε το Contour Flip Pillow παντού και όποτε χρειάζεστε στήριξη και άνεση. Είναι η ιδανική λύση για τη μέση σας όταν δουλεύετε σε καρέκλα. Μπορείτε να το γυρίσετε και είναι το ιδανικό μαξιλάρι για να παίξετε παιχνίδια. Στηρίζει άψογα τους αγκώνες και τα χέρια σας για να τους νικήσετε όλους. Και είναι ιδανικό για φοιτητές. Θα σας σώσει όταν διαβάζετε για την εξεταστική και απλά γυρίστε το για να ξαπλώσετε στον καναπέ σας. Ποτέ μου δεν είχα ξαναδεί τέτοιο μαξιλάρι και μόνο σε λίγα λεπτά ανακάλυψα ότι μπορώ να κάνω πολλά πράγματα με αυτό. Μόλις ξάπλωσα σκέφτηκα «Wow, αυτό είναι τέλειο». Είδα μια ολόκληρη σεζόν της σειράς μου στο λάπτοπ χωρίς να το καταλάβω, ήμουν πολύ πιο άνετα από πριν. Μπορώ ακόμη να το βάλω στα πόδια μου και να κουμπίσω επάνω το λάπτοπ και σε δευτερόλεπτα είμαι πολύ άνετα. Δεν θέλω να έχω δεκάδες διαφορετικά μαξιλάρια, θέλω να έχω μόνο ένα, που να μπορώ να κάνω πολλά πράγματα με αυτό και να μου είναι χρήσιμο. Και νομίζω είναι απαραίτητο για κάθε φοιτητή, αλλά και για τον καθένα. Το Flip Pillow είναι φτιαγμένο από ανθεκτικές ίνες που αναπνέουν. Είναι σαν ένα δροσερό σύννεφο. Προσφέρει στήριξη και άνεση όλα σε ένα. Χρειαζόμουν 4-5 μαξιλάρια για να αισθανθώ άνετα το βράδυ. Μόλις πήρα το Contour Flip Pillow, αισθάνθηκα σαν να κοιμάμαι πάνω στα σύννεφα. Μην περιμένετε! Εκατομμύρια ευχαριστημένοι πελάτες έχουν αποκτήσει το Contour Flip Pillow, αλλά σε αυτή τη μοναδική τηλεοπτική προσφορά θα το αποκτήσετε μόνο με 25 ευρώ. Προσοχή! Έκτακτη ειδική προσφορά από τα καταστήματα Stark Stores. Αγοράστε 2 μαξιλάρια Contour Flip Pillow μόνο με 39,90. Ναι, μόνο 39,90 για 2 μαξιλάρια Contour Flip Pillow για να μην μείνει κανείς παραπονεμένος. Ή για να χρησιμοποιείτε 2 μαξιλάρια συγχρόνως και να νιώθετε σαν βασιλιάδες στην απόλυτα αναπαυτική θέση στον καναπέ του σπιτιού σας. Ή βολέψτε τον κορμό και τα πόδια σας την ίδια στιγμή για να απολαύσετε μια θέση χωρίς καθόλου σημεία πίεσης. Μην περιμένετε! Δεν έχουμε πολλά κομμάτια και θα εξυπηρετηθούν όσοι καλέσουν πρώτοι. Τηλεφωνήστε τώρα και κλείστε σειρά προτεραιότητας. Το μαξιλάρι Contour Flip Pillow μόνο με 25 ευρώ το ένα ή μόνο με 39,90 τα 2. Είναι μια αποκλειστική προσφορά μόνο από τα καταστήματα Stark Stores. Μην περιμένετε! Τηλεφωνήστε τώρα στο τηλέφωνο που βλέπετε στην οθόνη σας.